Η ανωδική και αίτητη πορεία του ΠΑΟΚ συνεχίστηκε και σήμερα, έκτη αγωνιστική του Εθνικού Πρωταθλήματος. Η ομάδα του Δικεφάλου του Βορρά, που νίκησε στο Χαριλάου 2-0 την Καλαμαριά, αποσπάστηκε 2 βαθμούς στην κορυφή, αφού το ντέρμπι του Πανιώνιου με τον Ολυμπιακό, που ακολουθούν όπως ξέρουμε, έληξε ισόπαλο χωρίς γκολ στη Νέα Σμύρνη. Χαρακτηριστικά του σημερινού ΠΑΟΚ και ιδιαίτερα στο δεύτερο ημίχρονο, όταν μπήκε δυναμικά, επέβαλε το ρυθμό του και με 2 θαυμάσια γκολ που πέτυχαν ο Σκαρτάδος με τον Καρασαβίδη, πήρε μια πολύτιμη νίκη και κράτησε μόνος και αίτητος την πρωτοπορία στη βαθμολογία. Η Καλαμαριά έκανε ένα καλό ξεκίνημα στο πρώτο ημίχρονο και όλα έδειχναν ότι θα κρατούσε την κινητικότητα που δυσκόλεψε πολλές φορές την άμυνα του ΠΑΟΚ. Η αποφασιστικότητα όμως των παικτών του ΠΑΟΚ ήταν καταλυτική. Φάσεις από το πρώτο ημίχρονο, ο Κωστίκος. Παλιά εύστοχη στο Σκαρτάδο, στον Αλαβάντα και οριζόντιο δοκάρι. Να ξαναδούμε τη φάση. Κωστίκος στον Σκαρτάδο, γρήγορα στον Αλαβάντα, προλαβαίνει την έξοδο και η μπάλα αποκρούεται από το οριζόντιο δοκάρι. 3 κίτρινες κάρτες και 2 κόκκινες απευλήθησαν. Ο Σιαπανίδης με το Σίγκα σημάδεψαν την αναμέτρηση. Στο προσκήνιο τώρα η Καλαμαριά με τον Σκοτσάιτς. Μπαίνει από δεξιά, έχει μπροστά του τον Γιούρισιτς, μέσα στη μικρή περιοχή, και η φάση για την οποία ζήτησαν πέναλτι που ξαναβλέπουμε οι παίκτες της Καλαμαριάς που διαμαρτυρήθηκαν στο διαιτητή. Ξαναβλέπουμε τη φάση για να βγάλει ο καθένας τα συμπεράσματά του. Το παιχνίδι συνεχίζεται με τον Πάπριτσα στο προσκήνιο, φεύγει από αριστερά, παράλληλη σέντρα, μια κεφαλιά και η μπάλα γυρίζει στην άμυνα των παικτών της Καλαμαριάς. Ο Γιούρισιτς χάνει τη μονομαχία από τον Σκοτσάιτς, παίρνει την μπάλα, φεύγει γρήγορα μέσα στην περιοχή, κλείνεται από δεξιά, κάνει ένα βιαστικό σουτ και στέλνει την μπάλα out. Ήταν μια καλή ευκαιρία για την ομάδα του Απόλλωνα. Ο Κωστίκος, μονομαχή, ξεφεύγει. Παράλληλη σέντρα, ο Σκαρτάδος με κεφαλιά και η μπάλα στα δίχτυα. Είναι το 1-0 στο 25ο λεπτό. Ξαναβλέπουμε τη φάση. Ένα πλάγιο από τον Τζουρέλα στον Κωστίκο. Αποφεύγει 2 αμυντικούς, παράλληλη σέντρα και η θεαματική κεφαλιά του Σκαρτάδου που στέλνει την μπάλα στα δίχτυα για να γίνει το 1-0. Πανηγυρισμοί από πλευράς παικτών του Δικεφάλου. Επαναλαμβάνω, είναι το 25ο λεπτό του δεύτερου ημιχρόνου και η εξέδρα των οπαδών του Δικεφάλου που πανηγυρίζει για το γκολ του Σκαρτάδου. Ο Απόλλων Καλαμαριάς στο προσκήνιο για να χάσουν την μπάλα από παρέμβαση του Γιούρισιτς. Η μπάλα στον Κωστίκο, ξανά στο Γιούρισιτς. Φεύγει από αριστερά ο Βασιλάκος που δέχεται την μπάλα, παράλληλη σέντρα, και να ο Καρασαβίδης που τη στέλνει στα δίχτυα για να κάνει 6 λεπτά αργότερα το 2-0. Ξαναβλέπουμε τη φάση. Ο Βασιλάκος μπαίνει, γρήγορα αντιλαμβάνεται τον Καρασαβίδη και στέλνει την μπάλα στα δίχτυα. Ήταν οι 2 αλλαγές που έκανε ο κύριος Σκότσικ στο δεύτερο ημίχρονο στη θέση του Πάπριτσα και του Δημόπουλου, και πάλι η εξέδρα του ΠΑΟΚ που πανηγυρίζει για το δεύτερο γκολ, ένα γκολ που έμελε να γίνει τελικό σκορ στην αναμέτρηση. Μια φάση ακόμα, είναι ο Βαζάκας που μπαίνει με θαυμάσιο τρόπο για να αστοχίσει στο τελικό σου.